Γεια σας. Είστε στην υβριδική τηλεόραση του Open. Είμαι η Έλβη Μιχαηλίδου και αυτές είναι οι αθλητικές ειδήσεις σε ένα λεπτό. Είναι η συνήθεια που έγινε λατρεία. Ο Μίλτος Τεντόγλου ανέβηκε για άλλη μια φορά στο ψηλότερο σκαλί του βάθρου, κατακτώντας το χρυσό μετάλλιο στο Παγκόσμιο Ποδάθλημα Κλειστού Στίβου στη Γλασκόβη για δεύτερη συνεχόμενη διοργάνωση. Το 8-22 που έκανε στην πρώτη του προσπάθεια ήταν αυτό που του έδωσε την πρωτιά. Η ίδια επίδοση είχε και ο 19χρονος Ιταλός Φουρλάνη, με τον Έλληνα πρωταθλητή όμως να έχει καλύτερο δεύτερο άλμα, ενώ τρίτος με 8-21 ήταν ο Τζαμαϊκανός Μακλάουντ. Η Κατερίνα Στεφανίδη δεν κατάφερε να περάσει τα 4,65 και έτσι έμεινε στα 4,55 και την 7η θέση στον τελικό του επικοντό. Στο τριπλούν, ο Αϊθαλής Δημήτρης Τσιάμης δεν βρήκε την επίδοση που έψαχνε και με άλμα στα 15,95 έμεινε εκτός οκτάδας στο τριπλούν. Ο Κώστας Ντουβαλίδης τερμάτισε σε χρόνο 7,79 που δεν ήταν αρκετός για να τον βάλει βάση επίδοσης στα ημιτελικά των 60 μέτρων με εμπόδια. Ενώ τέλος, οριακό αποκλεισμό από τα ημιτελικά των 60 μέτρων στις γυναίκες γνώρισε η Πολυνίκη Μανουηλίδου. Στο ποδόσφαιρο, τελευταία αγωνιστική της κανονικής διάρκειας της Super League σήμερα. Άρης ΑΕΚ, Κηφισιά Πανετολικός, Λαμία ΠΑΟΚ, ΟΦ Παναθηναϊκός, Ολυμπιακός Βόλος, Πανσεραϊκός Αστέρας Τρίπολης, ΠΑΣ Γιάννινα Ατρόμητος, όλα τα παιχνίδια έχουν σέντρα στις 7.30. Πάμε τώρα να δούμε τι άλλο ξεχωρίζει από το σημερινό αγωνιστικό πρόγραμμα. Έχουμε αναμετρήσεις από τα μεγάλα ευρωπαϊκά πρωταθλήματα. Αυτή ήταν η αθλητική επικαιρότητα σε τίτλους μέχρι αυτήν την ώρα. Μία προσφορά της Betsson. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο. Να έχετε μια όμορφη ημέρα.